Έχει γίνει συνήθεια πια, Βάνια. Τι με κοιτάς? Δεν είπα κάτι που δεν έχεις σκεφτεί κι εσύ? Και ξέρεις, Βάνια, δεν υπάρχει τίποτα πιο απελευθερωτικό από το να συνηθίζεις κάτι τόσο ώστε να πάβει να σε τρομάζει πια. Παράξενο. Σου ακούγεται παράξενο. Κι όμως, Βάνια, όταν συνηθίζεις κάτι, δεν σε τρομάζει πια. Δεν φοβάμαι πια, Βάνια. Δεν φοβάμαι τις άδειες θέσεις, τις κενές καρέκλες. Έχω χάσει από δίπλα μου τους πιο δικούς μου ανθρώπους. Μέσα σε ένα δευτερόλεπτο από φίλοι μου έγιναν απλά νεκροί. Έχω δει τα σώματά τους άδεια. Λες να με τρομάζουν οι άδειες τους καρέκλες? Εσύ, Βάνια, φοβάσαι ακόμα. Έτσι δεν είναι? Έχω παρατηρήσει ότι αποφεύγεις να καθίσεις εδώ. Εκεί καθόταν και έβαζε τα παπούτσια της. Είχε τη συνήθεια να βγάζει το αριστερό παπούτσι πρώτα. Την αγαπούσες. Έτσι δεν είναι? Δεν ήταν ακριβώς όμορφη, αλλά είχε αυτή τη γοητεία που την έκανε ακαταμάχητη. Αυτή τη σπιρτάδα στα μάτια, αυτό το μισόκλειστο χαμόγελο. Και ξέρεις, Βάνια, όλα αυτά τα τόσο δικά τους χαρακτηριστικά είναι που πεθαίνουν πρώτα. Και έτσι μένεις να κοιτάς τον νεκρό και να αναρωτιέσαι ποιος είναι. Να μην τον αναγνωρίζεις χωρίς όλα αυτά. Πόσους νεκρούς έχεις δει στη ζωή σου, Βάνια? Τις νύχτες τις φοβάμαι. Δεν τις έχω συνηθίσει. Βλέπω στα όνειρά μου ότι ξεθάβω νεκρά παιδιά. Με τα χέρια, Βάνια, το καταλαβαίνεις? Παίρνω το χώμα με τις χούφτες μου και έπειτα παίρνω τα σωματάκια τους και τα ακουμπώ στη θάλασσα. Τότε, Βάνια, νιώθω τόση γαλήνη.